Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι μάλλον καλά. Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Θα διαλέξω τον Colt για πιο skill, αλλά μετά μπορεί να το αλλάξω και σε Edgar για να σας δείξω πώς παίζω. Ωραία, θα αρχίσουμε. Θα παίξουμε πρώτα solo showdown για να δω τις ικανότητες μου και με τους δύο παίκτες. Πάμε. Πιστεύετε θα νικήσω? Έμεινα εγώ και ένας ακόμα για να δούμε πού είναι. Εγώ δεν περίμενα να νικήσω με αντίπαλο Crow. Θα ήταν ωραίο να αν είχαμε ένα buff εδώ μαζί, αλλά δεν έχω τα κατάλληλα πράγματα ώστε να μπορέσω αυτή τη στιγμή. Ωραία, για να δούμε και με τον Edgar πως θα πάει το solo showdown. Αν και ξέρω δεν είναι καθόλου skill, αλλά ας το δοκιμάσω. Παιδιά, πάμε. Σε λίγο παίρνω hyper charges. Τι πιστεύετε, θα νικήσω σε αυτό το γύρο με Edgar? Εγώ πιστεύω ναι, όχι απλώς ψωνάρας, αλλά γιατί πώς νίκησε εναντίον σε... Τέλος πάντων. Εντάξει, λογικό να νικήσω εδώ, Edgar είναι. Ωραία, τώρα παιδιά εγώ λέω να πάμε... Ναι, μη σχολιάσετε που τα έχω όλα χωρίς update, αλλά πάω με Mortis για να δω λίγο και εδώ πως θα βγει το αποτέλεσμα. Όχι, έχασα. Εντάξει, δεν πειράζει. Για να δούμε τώρα. Με Sprout.
Αν σας αρέσει αυτό το περιεχόμενο που παίζουμε Brawl Stars και άλλα παιχνίδια, πείτε το κάτω στα σχόλια για να φέρω και άλλα παιχνίδια. Εδώ πιστεύω θα νικήσω. Ο Bull είναι πολύ πιο δυνατός από μένα. Νίκα μπορεί. Κάτσε, μη μου πεις. Όχι. Δεν θα τα καταφέρω. Το είπα. Αλλά δεν πειράζει, θα δούμε με άλλον παίκτη. Θα δω τι έχω. Θα βάλω Barley. Τι παιχνίδι θέλετε να παίξω μετά? Έχω Minecraft. Γενικά όχι, μια καλή επιλογή είναι Minecraft. Έλα, πιστεύετε το έχω? Όχι, θα χάσω. Όχι, με νίκησε αυτός ο μονάκερος. Εγώ λέω να πάω μια μεγάς. Όχι πως πιστεύω ότι θα νικήσω, αλλά... Παιδιά, πάμε. Δεν μ' αρέσει που με κυνηγάει ο... Κάτσε να χυλάρω λίγο.
just the ghost train. We made it, Spooky. Όχι, δεν σαν τόσο. Α, πώς το είναι. Α, δεν σαν τόσο. Πάει, έχασα. Ούσι, για πάρα πολύ λίγο, αλλά δεν πειράζει. Τουλάχιστον πήραμε 10 κύπελα. Παιδιά, ποιον brawler να διαλέξω? Εγώ θα διαλέξω τον Tick. Για να δούμε εδώ τι έτυχα. Οκ. Θέλω να σας δείξω και ένα κολπάκι που μου έδειξε ένας φίλος μου, που είναι για τρόπαια. Απλά πηγαίνει σε έναν από τους brawlers που δεν έχει σχεδόν καθόλου που δεν τους έχει κάνει καθόλου update, είναι level 1 και έτσι απλά φαρμάρεις κύπελα, γιατί θα σε βάζει να παίζει με μποτάκια. Τις περισσότερες φορές μπορεί να σε βάζει και με κανονικούς παίκτες, αλλά να, δηλαδή όπως βλέπετε δεν πετάνε καν. Να, το θυμάστε αυτό. Αυτός δηλαδή φαίνεται ιδανικός παίκτης και θα με σκοτώσει. Όχι, πάμε να φύγουμε. Έχουμε ακόμα 7 μπρόλες. Άκυρο 6. Εγώ είμαι σίγουρος πως θα γίνει 5, γιατί θα πεθάνω. Με ένα εγώ και ένας μπουλ. Αυτό δεν είναι μπουλ. Νίκησα, είδατε? Και έτσι παίρνεις κύπελα. Αν θέλετε περισσότερο τέτοιο περιεχόμενο, να πείτε κάτω στα σχόλια. Και σας παρακαλώ, κάντε like και εγγραφή για περισσότερο περιεχόμενο. Bye και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.